Καλώς ήρθες σε αυτό το εκρηκτικό αφιέρωμα για τις πιο σοκαριστικές στιγμές από τα χελωνονιτζάκια. Σε αυτό το βίντεο θα μετρήσουμε τις 10 πιο συγκλονιστικές στιγμές που σημάδεψαν την ιστορία των αγαπημένων μας χελωνών. Ετοιμάσου λοιπόν για ένα ταξίδι γεμάτο ένταση, δράση και ανατροπές. Νούμερο 10. Η μεταμόρφωση του Master Splinter. Επεισόδιο Ο πρώτος εχθρός. Teenage Mutant Ninja Turtles 1987, επεισόδιο 1. Η ιστορία του Master Splinter ξεκινά με μια τραγική μοίρα. Ο Χαμάτο Γιώσι, ένας ειρηνικός πολεμιστής νίντζα, είναι μέλος της φυλής Foot Clan, αλλά προδίδεται από τον Ορόκου Σάκι, τον μελλοντικό Shredder. Μετά από μια παγίδα που του στείνεται, αναγκάζεται να κρυφτεί στους υπονόμους της Νέας Υόρκης. Εκεί συναντά 4 μικρές χελώνες που εκτίθενται σε ένα μυστηριώδες μεταλλαγμένο υγρό, το οποίο τον μεταμορφώνει σε ανθρωπόμορφο αρουραίο. Το σοκ της απώλειας της προηγούμενης ζωής του και η ευθύνη που νιώθει απέναντι στις χελώνες τον μετατρέπουν σε μέντορα και προστάτη. Μεταδίδει τις γνώσεις του στις πολεμικές τέχνες του νιντζίτσου, δημιουργώντας έναν δεσμό πατέρα-παιδιών που γίνεται η καρδιά της ιστορίας. Νούμερο 9. Ο θάνατος του Shredder. Επεισόδιο Exodus Part 2. Teenage Mutant Ninja Turtles 2003, επεισόδιο 26, σεζόν 3. Σε μία από τις πιο εκρηκτικές μάχες της σειράς, οι χελώνες έρχονται αντιμέτωπες με τον Shredder στο αποκορύφωμα ενός σχεδίου καταστροφής που απειλεί ολόκληρη την πόλη. Ο Shredder, φορώντας μια προηγμένη πανοπλία και με πρόσβαση σε εξωγήινη τεχνολογία, φαίνεται ανίκητος. Η μάχη φτάνει σε κλιμάκωση όταν οι χελώνες καταφέρουν να τον παγιδεύσουν σε ένα διαστημόπλιο το οποίο εκρήγνεται. Η έκρηξη δίνει μια αίσθηση οριστικού τέλους, αλλά αφήνει αμφιβολίες για το αν πρόκειται πράγματι για το θάνατό του. Η στιγμή γεμίζει το κοινό με αγωνία, αναρωτώμενο αν ο εμβληματικός εχθρός μπορεί να επιστρέψει. Νούμερο 8. Ο Λεωνάρντο στο χείλος του θανάτου. Επεισόδιο The Shredder Strikes Back, Part 2. Teenage Mutant Ninja Turtles 2003, επεισόδιο 21. Ο Λεωνάρντο, ως ηγέτης της ομάδας, αντιμετωπίζει μία από τις μεγαλύτερες δοκιμασίες όταν δέχεται ευνηδιαστική επίθεση από τον Shredder και ένα στρατό από Foot Ninja. Παρά τη γενναία του προσπάθεια, οι αριθμητικά ανώτεροι αντίπαλοι τον υποτάσσουν, αφήνοντας τον βαριά τραυματισμένο. Η σκηνή με τον Λίο να επιστρέφει αιμόφυρτος στο κρυσφύγετο είναι ιδιαίτερα έντονη. Τα αδέρφια του και ο Splinter παλεύουν να τον κρατήσουν στη ζωή, αναδεικνύοντας το δράμα της στιγμής. Η εικόνα του Λεωνάρντο να παλεύει να σταθεί όρθιος παρά τους τραυματισμούς του δείχνει τη θέληση του να προστατεύει την ομάδα, ενώ η σκηνή κορυφώνεται με την έντονη συναισθηματική αντίδραση των υπόλοιπων χελωνών.
Νούμερο 7. Ο δραματικός χωρισμός της ομάδας. Επεισόδιο Return to New York. Teenage Mutant Ninja Turtles 2012. Ο διχασμός της ομάδας έρχεται όταν οι χελώνες διαφωνούν για το πώς θα πρέπει να αντιμετωπίσουν τον Shredder. Ο Ραφαέλ και ο Λεωνάρντο έρχονται σε σφοδρή αντιπαράθεση, ανταλλάσσοντας κατηγορίες και αμφισβητώντας ο ένας τον άλλο. Ο Ραφαέλ, που πάντα αμφισβητούσε την ηγεσία του Λεωνάρντο, αποφασίζει να απομακρυνθεί από την ομάδα, νιώθοντας προδομένος. Ο χωρισμός αφήνει ένα συναισθηματικό κενό, ενώ κάθε χελώνα παλεύει να αντιμετωπίσει προσωπικά τους φόβους της. Αυτή η ιστορία δίνει έμφαση στο βάρος της ηγεσίας, στη σημασία της ενότητας και στη δυσκολία του να συγχωρούμε και να προχωράμε μπροστά. Νούμερο 6. Η μεταμόρφωση του Krang. Επεισόδιο Enter the Shredder. Teenage Mutant Ninja Turtles 1987, επεισόδιο 2. Ο Krang εμφανίζεται για πρώτη φορά σε ένα μυαλό εξωγήινου, φυλακισμένο σε ένα μηχανικό σώμα. Η ανατριχιαστική του εμφάνιση σε συνδυασμό με τις ψυχρές και υπολογιστικές του κινήσεις τον καθιστούν έναν από τους πιο τρομακτικούς αντιπάλους. Η αποκάλυψη ότι προέρχεται από μια άλλη διάσταση και ότι σκοπεύει να ανοίξει μια πύλη για να φέρει το στρατό του στη γη προκαλεί φόβο και αγωνίες στις χελώνες. Το σχέδιό του για κυριαρχία και η ψυχρότητά του τον κάνουν αξέχαστο. Νούμερο 5. Η θυσία της Καράι. Επεισόδιο Vengeance is Mine. Teenage Mutant Ninja Turtles 2012, επεισόδιο 22, σεζόν 2. Η Καράι, η κόρη του Shredder, ανακαλύπτει την αλήθεια για το παρελθόν της και τη σχέση της με τον δάσκαλο Splinter. Στην κορύφωση της σύγκρουσης, θυσιάζεται για να σώσει τις χελώνες από μια παγίδα του Shredder. Η σκηνή δείχνει τη σύγκρουση μεταξύ του καθήκοντος και της αγάπης, ενώ Splinter βιώνει την απώλεια μιας κόρης που μόλις ανακάλυψε. Νούμερο 4. Η προδοσία του Baxter Stockman. Επεισόδιο Insane in the Membrane. Teenage Mutant Ninja Turtles 2003, επεισόδιο 11, σεζόν 4. Ο Baxter Stockman, ένας ιδιοφυής επιστήμονας, εργάζεται για τον Shredder, αλλά η αιμονή του με τα πειράματα οδηγεί σε τραγικές συνέπειες. Μετά από πολλαπλές αποτυχίες και τιμωρίες, το σώμα του αρχίζει να αποσυντίθεται λόγω των μετατροπών που υπέστη. Η ψυχολογική του κατάρρευση και η προσπάθειά του να επανασυνδεθεί με την αποξυνωμένη μητέρα του προσδίδουν βάθος στο χαρακτήρα του, καθιστώντας τον μία από τις πιο τραγικές φίγουρες της σειράς. Νούμερο 3. Η αποκάλυψη της ταυτότητας του Shredder. Επεισόδιο Shredder Strikes. Teenage Mutant Ninja Turtles 2003, επεισόδια 10 και 11, σεζόν 1.
Οι χελώνες ανακαλύπτουν ότι ο Shredder δεν είναι απλώς ένας ισχυρός πολεμιστής, αλλά ένας εξωγήινος Ούτρομ, που χρησιμοποιεί ένα ρομποτικό σώμα για να κρύψει την πραγματική του φύση. Αυτή η αποκάλυψη αλλάζει δραματικά την κατανόησή τους για τον εχθρό τους και προσθέτει μια νέα διάσταση στη σύγκρουσή τους. Νούμερο 2. Η μάχη με τον Super Shredder. Επεισόδιο Requiem. Teenage Mutant Ninja Turtles 2012, επεισόδιο 25, σεζόν 4. Ο Shredder, μετά από έκθεση σε ένα ισχυρό μεταλλαγμένο σκεύασμα, μεταμορφώνεται σε Super Shredder, μια τερατώδη εκδοχή του εαυτού του με απίστευτη δύναμη. Η τελική μάχη μεταξύ αυτού και των χελωνών είναι γεμάτη ένταση και θυσίες, οδηγώντας σε μια συγκλονιστική κορύφωση που καθορίζει το μέλλον των ηρώων μας. Νούμερο 1. Η θυσία του Splinter. Επεισόδιο Owari. Teenage Mutant Ninja Turtles 2012. Επεισόδιο 26, σεζόν 4. Στην επική τελική αναμέτρηση με τον Super Shredder, ο Master Splinter θυσιάζεται για να προστατεύσει τους γιους του. Η συγκινητική του αυτοθυσία υπογραμμίζει την αγάπη και την αφοσίωσή του προς τις χελώνες, αφήνοντας ένα ανεξίδηλο σημάδι στις καρδιές των θεατών και των ηρώων μας. Leonardo. Στιγμές σαν κι αυτές αναδεικνύουν την πολυπλοκότητα και το βάθος του σύμπαντος των Ninja Turtles, προσφέροντας στους θεατές αξέχαστες εμπειρίες γεμάτες δράση, συναίσθημα και ανατροπές. Εσύ, έχεις κάποια αγαπημένη που δεν αναφέραμε? Φρόντισε να μας ενημερώσεις στα σχόλια. Όπως είπαμε, αν σου άρεσε το βίντεο και θέλεις να μας στήριξεις, μην ξεχνάς να κάνεις like, την εγγραφή σου, αν δεν είσαι ήδη στην παρέα μας, ενεργοποιώντας το καμπανάκι, ώστε να μην χάνεις επεισόδιο. Και για να ενημερώνεσαι για όλα τα νερντονέα, κάνε και μια επίσκεψη στην κοινότητά μας στο Nerd Power στο Facebook. Τσέκαρε και το κανάλι Heroes for a Day με πολλά βίντεο από review με φιγούρες και collectibles και αναφορές στην pop κουλτούρα. Ευχαριστούμε και τα λέμε στο επόμενο βίντεο.